Αξιότιμε Πρόεδρε του ΔΣ του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών, κύριε Δημήτρη Βερβεσέ, αξιότιμα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, φίλες και φίλοι, καλώς ήλθατε στην παράστασή μας. Η ομάδα μας, οι Δικηγόροι εν Χορό, ξεκινήσαμε πριν 18 μήνες τη διαδρομή μας με ένα σύνολο 60 συναδέλφων, γεμάτον ενθουσιασμό, συναδελφικότητα και πίστη ότι θα καταφέρουμε να αφήσουμε ένα ξεχωριστό στίγμα στην πολιτιστική παρουσία του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών. Είμαστε ευγνώμονες που στο πρώτο μας ξεκίνημα, στα πρώτα μας βήματα, στην πρώτη μας κεντρική εκδήλωση, πέρσι στις 8 Ιουλίου, στο Θέατρο της Δώρας Στράτου, παρευρέθησαν 1.200 συνάδελφοι και φίλοι και μας υποστήριξαν. Από την αρχή του φετινού δικαστικού έτους, η ομάδα μας διπλασιάστηκε και έτσι πλέον λειτουργούν 5 χορευτικά τμήματα, τα οποία καθοδηγούνται από τους δασκάλους μας, κύριο Στάθη Καλογερόπουλο, κύριο Μιχάλη Βουβέλη, κύριο Νίκο Ζέκη και την κυρία Αγγελική Καραγιώργου. Η αγάπη για την ομάδα και η προσήλωση στον κοινό στόχο μας οδήγησαν σύντομα στην πρώτη μας αποστολή εκτός των συνόρων. Είμαστε πολύ περήφανοι που συμμετείχαμε φέτος στο 12ο Φεστιβάλ Χοροδιών και Παραδοσιακών Χορών του Ζωγραφείου Λυκείου Κωνσταντινούπολης και θέλουμε να πιστεύουμε ότι με την παρουσία μας αυτή ενισχύσαμε τη φωνή των ομογενών μας. Ευχαριστούμε όλους όσοι στήριξαν υλικά και ηθικά αυτό το ταξίδι. Ήταν επίσης χαρά μας που συμπορευτήκαμε καλλιτεχνικά με το μουσικό σύνολο Λεγκάρτης που δραστηριοποιείται επίσης από συναδέλφους μας εντός του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών. Και ιδιαίτερη τιμή που οι γυναίκες της ομάδας μας χόρεψαν στην εκδήλωση του Σωματείου Γυναικών Δικηγόρων Ελένη Καρίδη. Τη σημερινή παράσταση που θα παρακολουθήσετε, στη σημερινή παράσταση χορεύουν 130 συνάδελφοι. Πέρσι ταξιδέψαμε χορευτικά στην Ελλάδα με καραβάνια και καράβια. Φέτος θα γίνουμε λίγο πιο στατικοί. Αναζητούμε τη σχέση των ανθρώπων και των λαών με τη γη τους, την πανανθρώπινη ανάγκη αναφοράς στην πατρίδα. Ανακαλούμε στη μνήμη μας τον ξεριζωμό των Ελλήνων της Μικράς Ασίας από την πατρίδα τους και τη βάρβαρη ανταλλαγή των χριστιανικών και μουσουλμανικών πληθυσμών σε αυτή εδώ τη γειτονιά του πλανήτη. Ένα μετά, εδώ, κοντά στη γειτονιά μας, το χώμα εξακολουθεί να χωρίζει και η ιστορία επαναλαμβάνεται. Ας μην λησμονούμε όμως μια κοινή παραδοχή. Οι άνθρωποι που ζουν και ζυμώνονται πάνω στο ίδιο χώμα συνδέονται με άρρηκτους συναισθηματικούς και πολιτιστικούς δεσμούς. Το χώμα λοιπόν έχει τη δύναμη να χωρίζει, αλλά και να ενώνει ανθρώπους και λαούς. Παρά την απώλεια της πατρόας γης, οι Έλληνες της Ανατολής εδώ και 100 χρόνια ανενήθηκαν από τις τάχτες τους, κράτησαν ζωντανή τη μνήμη τους και διατήρησαν την πολιτιστική τους ταυτότητα. Τα τραγούδια, οι χοροί και η κουλτούρα τους είχαν έντονη επίδραση στην ελλαδική μουσικοχορευτική παράδοση. Αυτά θα προσπαθήσουμε να αποδώσουμε σήμερα, εξιστορώντας παράλληλα πτυχές αυτής της ίδιας ιστορίας που κανείς μας δεν θέλει να αφήσει να ξεχαστεί. Ευχαριστούμε το σπίτι μας, το Δικηγορικό Σύλλογο Αθηνών, για την αρρωγή του, την αμέριστη υποστήριξη. Είναι δίπλα μας σε κάθε μας προσπάθεια, σε κάθε μας εγχείρημα. Παρακαλώ τον πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου. Όχι, πρόεδρε, δεν θα χαιρετήσετε. Εντάξει. Εντάξει. Τότε ας ξεκινήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.
Τα χέρια χάσανε το χώμα, αλλά η ψυχή κράτησε τις ρίζες. Πρόσφυγες, θύματα του πολέμου, πιόνια της διπλωματίας, άνθρωποι που εκδιώχτηκαν από τις πατρίδες τους. 1924, σχεδόν 1,5 εκατομμύριο πρόσφυγες έχουν καταφθάσει στην Ελλάδα μετά τη Μικρασιατική καταστροφή και την υποχρεωτική ανταλλαγή πληθυσμών που συμφωνήθηκε στη Λοζάνη. Για πρώτη και μοναδική φορά στα παγκόσμια χρονικά, άνθρωποι ανταλλάχθηκαν σαν να ήταν εμπορεύματα. Εκδιωγμένοι έρχονται στη νέα πατρίδα, ελπίζοντας σε φροντίδα και υποστήριξη. Οι προσδοκίες τους σε μεγάλο βαθμό θα διαψευστούν. Το κράτος απροετοίμαστο, μικρό, μπροστά στη μεγάλη τραγωδία. Όλα αφήνονται στην καλή θέληση όσων τους υποδέχτηκαν. Και δεν ήταν πολλοί. Πρόσφυγες, διαβάζουμε σε εφημερίδες της εποχής. Σφίγγες, μοιάσματα, απειλή. Η κοινωνία που τους υποδέχτηκε ήρθε αντιμέτωπη με την κατασκευή του άλλου. Οι πρόσφυγες δεν ήταν πραγματικοί Έλληνες για τους γηγενείς, ήταν τουρκόσποροι. Οι Μικρασιάτες αναγκάζονταν συχνά να κρύψουν την καταγωγή τους για να βρουν μεροκάματο. Το κράτος είναι επιφυλακτικό με τους πρόσφυγες που αναδεικνύονται σε δημόσια αξιώματα. Ο δικηγόρος Μινάς Πατρίκιος, πρόεδρος της Ανωτάτης Επιτροπής Προσφύγων, εκλέγεται δήμαρχος Θεσσαλονίκης στις δημοτικές εκλογές του Νοεμβρίου του 1925. Ωστόσο, η κυβέρνηση του Πάγκαλου ακύρωσε τα αποτελέσματα των εκλογών και απείλησε με αφαίρεση του δικαιώματος ψήφου. Χαρακτηριστικό είναι το σκεπτικό του Γενικού Διοικητή Μακεδονίας. Δεν είναι ορθό οι από 3 ετών εγκατασταθέντες πρόσφυγες να αναδεικνύουν εκ της τάξεώς των και των δημοτικών άρχοντα της μακεδονικής πρωτευούσης. Τούτο το λιμάνι, με τα περίχωρά του, γίνεται νέα πατρίδα για χιλιάδες προσφύγων. Αμφιάλη, Ταμπούρια, Κοκκινιά, Νεάπολη, Δραπετσόνα, Κορυδαλός, κοιτίδες της προσφυγιάς και της εργατιάς. Ο πόνος του ξεριζωμού, ο καθημερινός μόχθος, το μεράκι και ο καημός γεννούν μελωδίες, τραγούδια και χορούς και προσδίδουν στον Πειραιά την ξεχωριστή πολιτισμική του ταυτότητα.
να θα αγαπούνε, μόλις θα μ' αντικρίσουνε, θυσία θα γεννούνε, μόλις θα μ' αντικρίσουνε, θυσία θα γεννούνε. Εγώ φτωχός γεννήθηκα, τον κόσμο έχω γυρίσει, μέσα απ' τα φύλλα της καρδιάς έχω μαρτυρήσει. Αχ, 100 δραχμές τη μέρα παίρνω τζιβαέρι μου. Βράδε πες το της μαμάς σου, αμαν αμαν, θα σε καμωτερή μου. Βράδε πες το της μαμάς σου, αμαν αμαν, θα σε καμωτερή μου. Θα σου χτίσω ένα σπίτι γύρω με σκαλώματα, να ανεβαίνεις με τα νάσια, αμαν αμαν, και με τα καμώματα. Να ανεβαίνεις με τα νάσια, αμαν αμαν, και με τα καμώματα. Είμαι ένα πρόσφυγάκι σας το λέγω, που με διώξαν απ' τη Σμύρνη κι όλο κλαίγω. Ποτέ φτωχιά, ποτέ πλούτη, έμαθα και παίζω ούτη στα καφέ αμάν. Ποτέ φτωχιά, ποτέ πλούτη, εμέζω με μέρα κι ούτη στα καφέ αμάν. Αχ, άντε μάμα. Όταν παίζω ταξιμάκι μέρα κλώνω, την πατρίδα μου θυμάμαι κι όλο λιώνω. Ποτέ φτωχιά, ποτέ
Αντώνιος Αθηνογέννης, δικηγόρος. Ο πρώτος εις των δικηγορικών κατάλογων της Σμύρνης. Συμβάλλει και το όνομα. ΑΑ. Αντώνιος Αθηνογέννης. Οι πλείονες εκ των ασκούντων το επάγγελμα εντάφθα είναι Έλληνες. 4,3 εκ το συνόλου των 89 δικηγόρων. Όχι, λίαν τυπικών. Εκ νέου. Αντώνιος Αθηνογένης, δικηγόρος. Ο πρώτος εις των δικηγορικών κατάλογων της Σμύρνης. Την χάνοδε σύμβουλος της ιδρυθήσασας εν έτη 1770 ελληνικής λέσχης. Ναι, τούτο αρτιότερον. Ας μη μνημονεύσω όμως ότι είμαι ο πρώτος εις τον κατάλογο. Δέον να εμφανιστώ επιστήμων και σεμνός. Πρόκειται περί συντόμου συνεντεύξεως στην Αμάλθιαν. Πολύ αναγιγνώσκους είναι αυτήν. Διαμένω στην συνοικίαν του Φασουλά και διατηρώ γραφείον στην Δίωδο Σοφιανοπούλου. Ρέπω πάντοτε εις πρωινούς περιπάτους κατά μήκους της Ευρωπαϊκής Οδού, έως αν φτάσω εις την Προκυμαίαν. Ασχολούμαι κυρίως με τα του εμπορικού και του αστικού δικαίου. Παρίσταμαι δε καθημερινώς εις το εμποροδικείον, όπερ εδρεύει εις την οδόν Ιαλοπολίων. Τούτο δε είναι το μόνον δικαστήριον ο συνεδριάζει και τας Παρασκευάς. Τούτο δέον όπως αναφερθεί. Φρονώ. Μετά το πέρας των εργασιών, μεταβαίνουμε με τα φίλων στο εστιατόριο της Μελισσης, έναντι του Αγγλικού Ταχυδρομείου και εν συνεχεία εις την Μυροβόλων Άνοιξην, όπως γευθόμεν τα εξαίσια ανατολίτικα γλυκίσματα. Απολαμβάνω την νεωστή εμφανιστήσαν κινηματογραφίαν και είμαι τακτικός θαμών εις το θέατρον Σμύρνης και εις το θέατρον Κιβέλης. Φρονώ ότι αρκούν. Άλλωστε και άλλοι θα ομιλήσουν. Οι δικηγόροι της Σμύρνης, μια ημέρα της ζωής αυτών. Ωραίος τίτλος. Αλλά εις 10 γραμμάς, τι άραγε να πρωτοδιηγηθώ. Πώς δύναται της να εκθέσει τη ζωή του δικηγόρου. Και ποιος αν εννοήσει ημάς. Μόνον εμείς, οι 4,3. Εν πάση περιπτώσει, αν ασαναβώ να παραδώσω την συνέντευξη, μην τυχόν καθυστερήσω εις το ραντεβού μου μετά του Διευθυντού της Τραπέζης της Ανατολής. Πρόκειται να αιτηθώ την κατάπτωση εγγυητικής επιστολής υπέρ των εντολέων μου αδελφών Φρυλίγκου, εμπόρων σταφίδων. Αντώνιος Αθηνογένης, δικηγόρος, ο πρώτος εις των δικηγορικών κατάλογων της Σμύρνης.
σου τη αρχοντογενειά σου λα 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 λα. Ένα έλα που σου λέγω, είμαι τυραννής και διέγω. Μπέι μου και λεβέντη μου, ασίκη και πάσα μου. Μπέι μου και λεβέντη μου, ασίκη και πάσα μου. Στου γελέκιου σου τύπου σου γραμμένο είναι το όνομα μου λα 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 λα. Θάλασσα βαρύ στον άμμο, σαν άμμο μα τι να κάμω. Τον άμμο τον αμετρητό με βάλα να μετρήσω. Τον αμετρητό με βάλα να μετρήσω. Του γελέκιου σου τα κούγια κρούσαν να τα κεντήσω. Λα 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 Άψε κορί το φανάρι και κατέβα στο γυαλό. Άψε κορί το φανάρι και κατέβα στο γυαλό. Για να δέσω παλαμάρι πας στον άσπρο σου λαιμό. Για να δέσω παλαμάρι πας στον άσπρο σου λαιμό. Ήθελα για να σε βλέπω την ημέρα μια φορά. Ήθελα για να σε βλέπω την ημέρα μια φορά. Για να παίρνει ο νους μου αέρα, η καρδιά παρηγοριά. Για να παίρνει ο νους μου αέρα, η καρδιά παρηγοριά. Ορκώκαμα στην Παναγιά, ο χαμάν, σε βγάλει μαμάν. Για να μην τραγουδήσω, ατάρις αμαν αμαν, ατάρις. Μα εγώ για το χατήρι σας, ο χαμάν, σε βγάλει μαμάν. Τον ορκό θα πατήσω,
αμάν αμάν τέσσερις. Μορφωνιά της μάνας σου, μορφωνιά της μάνας σου, γύρεψε να βρεις τέρι ρε Ιστεριανή, γύρεψε να βρεις τέρι καλοκοριανή, γιατί ο χειμώνας δεν περνάμε, γιατί ο χειμώνας δεν περνά, δίχως το καλοκαίρι ρε Ιστεριανή, δίχως το καλοκαίρι κάτω χωριανή, μη θα πω το μαΐστρο, μη θα πω το βοριά, μη θα πω το χειλάκι σου καμιά παρηγοριά. Ασπρίσε σαν τα μαραμαρά, ασπρίσε σαν τα μαρμαρά, που είναι στο παραθύρι ρε Ιστεριανή, που είσαι στο παραθύρι κάτω χωριανή, κι όμορφη σαν την Παναγιά, κι όμορφη σαν την Παναγιά, που είναι στο μοναστήρι ρε Ιστεριανή, που είναι στο μοναστήρι κάτω χωριανή, μη θα πω το μαΐστρο, μη θα πω το βοριά, μη θα πω το χειλάκι σου καμιά παρηγοριά, μη θα πω το μαΐστρο, μη θα πω το βοριά, μη θα πω το χειλάκι σου καμιά παρηγοριά.
Ακρίτης κάστρον έχτισε, χάρος να μην τον έβρει. Διπλούν τριπλούν το έχτισε, σιδεροκαρφωμένο. Εγύρισε και τράνησε, χάρος τον παραστέκνει. Καλώς ήρθες, αϊχάρε μου, έλα, ας φάμ κι ας πιούμ. Εγώ δεν ήρθα για φαΐ και για πιωτό δεν ήρθα. Ήρθα για τον Ακρίτη σου να πάρω την ψυχή του. Μακριά από τα οικεία παράλια της Δυτικής Μικρασίας, βαθιά στο εσωτερικό της ενδοχώρας μεταξύ των ποταμών Άλιος και Εφράτη, η μυστηριακή, η αλόκοτη πατρίδα της Μικρασίας, η Καπαδοκία. Τα ανατολικά σύνορα της πάλε ποτέ βυζαντινής αυτοκρατορίας. Σκληρή γη, προορισμένη για ασκητές και ήρωες. Αυστηροί ιεράρχες της Εκκλησίας και ο Άι Βασίλης με χαρτί, καλαμάρι και το μαγικό ραβδί στο χέρι να μας αναγγέλνει το νέο χρόνο. Σε ελληνιακά τοπία που κρύβουν αμέτρητες λαξευτές εκκλησίες και ο Άγιος Γεώργιος που σκοτώνει το δράκοντα πάνω στο βουνό. Πανέξυπνοι έμποροι που άφησαν εποχή στα παζάρια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Εδώ, στα υψίπεδα της Ανατολίας, οι ακρίτες του ελληνισμού, στα Φάρασα, στην Καρβάλη, στα Φλοϊτά, στην Ανακού, στη Μαλακοπή, στο Προκόπη, στο Μιστή και σε τόσα άλλα χριστιανικά χωριά, ελληνόφωνα και τουρκόφωνα. Ανάμεσά τους ξεχωρίζει με 3.000 Έλληνες με τα περίφημα αρχοντικά της, με την ελληνική γλώσσα, με τα σχολεία και τις εκκλησίες της, Αθήνε της Μικράς Ασίας, η Συνασσός.
Adabalı dalları seviş yürüdü, zalim arabacı atın yoruldu. Arabaya bindim, sürün dediler, yolumda düştün derim dediler. İstanbul, İstanbul verir kalaycı, seni benim gibi yarsın kalırsız. Çevir çevir çekerim bak malım malım malım, yol üstüne çekerim canım çınarım. Çevir çevir çekerim bak malım malım malım, yol üstüne çekerim canım çınarım. Esma'ya yatayım bak malım malım malım, yol üstüne çekerim canım çınarım. Esma'ya yatayım bak malım malım malım, yol üstüne çekerim canım çınarım. Canım çınarım, canım çınarım, canım çınarım, canım çınarım.
Harmani geri yaş yeri, harmani geri yaş yeri, harmani geri yaş yeri, usul baş yavaş yürü. Harmani geri sürsenler, harmani geri sürsenler, harmani geri sürsenler, gerine gül ekserler. Harmani geri düzü düze, harmani geri düz düze, harmani geri düzü düze, oturalım diz dize. Harmani geri oturur, harmani geri oturur, harmani geri oturur, erkek gönlü tatlı olur. Harmani geri pıtınak, harmani geri pıtınak, harmani geri pıtınak, gelen kızlar oturlar. Harmani geri hopladım, harmani geri hopladım, harmani geri hopladım, fişeğimi topladım. Mendilimi yeşili, mendilimin yeşili, mendilimin yeşili, ben kaybettim eşimi. Mendilimin uçları, mendilimin uçları, mendilimin uçları, çıkamamıyor kuşları. Harmani geri yaş yeri, harmani geri yaş yeri, harmani geri yaş yeri, usul baş yavaş yürü. Συνόπη, αμισός, αμάσια, τραπεζούντα. Πριν το κακό, πριν τη σφαγή και τους διωγμούς, οι Ρωμιοί του πόντου μεγαλουργούσαν και μετρούσαν τον καιρό με τις γιορτές, τις ανθισμένες κερασιές, τον τρίγο και τη συγκομιδή των φουντουκιών.
Την πρωτοχρονιά έτρεχε το κορίτσι για να ανοίξει πρώτο της γειτονιάς στη βρύση, για να έχει τύχη καλή κατά τα έθιμα. Η Σαρακοστή είχε και τον κουκαρά, το αυτοσχέδιο σκιάχτρο στο ταβάνι κρεμασμένο του σπιτιού, για να τρομάζουν τα παιδιά. Γιατί μπορεί μιλιά να βγάλει αν δεν τηρήσουν την νηστεία. Ύστερα, ο Απρίλης της σποράς που γέμιζαν οι ρογμές της γης, που ίδρωνε το ζώο, που πείσμονε ο άνθρωπος με φως και με τραγούδι, που έσπερνε αρώματα για να γεμίσει αμπάρια. Ο Καλομηνάς, ο Μάης της βροχής και ο Χορτοθέρτς, ο Ιούλης, που θέριζαν με πανηγυρισμούς. Και έπειτα ο Αύγουστος, που μάζευαν και αρμαθιάζαν τον καπνό, το φύλλωμα του πλούτου για τις μεγάλες τους εξαγωγές. Έτσι κυλούσε η ζωή των Ελλήνων του Πόντου, έως ότου ήλθε βαρύς ατελείωτος χειμώνας. Η Επιτροπή Αποντίων ενημερώνει τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Πανταχώθεν του Πόντου αγγέλλοντες φαγέ, εις Κερασούντα, εις Τραπεζούντα και αλλού. Εάν κατάσταση συνεχιστεί ελληνισμός Πόντου, εξαφανιστήσετε, πριν η διπλωματία προλάβει ασχοληθεί περί αυτού. Το μεγάλο κακό είχε αρχίσει. Έναν πουλί, καλό πουλί, έβγαινε από την πόλη. Ουδές σαν τέλεια κόνεψε, ουδές σαν τεριβόλη. Επίεν και νεκόνεψεν, σαγιά σοφιά στην πόρτα. Έδειξεν τένα το φτερόν, σο αίμα βουτεμένο. Και σ' άλλο το φτερόν αθε, χαρτίν βαστά γραμμένο. Ατό κανείς κι αναγνώθη. Κανείς και ξέρ το λέει. Μη δε και ο πατριάρχης μου με όλους τους ποπάδες. Και έναν παιδί, καλόν παιδί, πάει και αναγνώθη. Σίτε αναγνώθη, σίτε ακλαίει, σίτε ακρούει την καρδία.
Την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πόνεσα. Την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πόνεσα. Λύουμε κι αρωθή μου, όι, να ανασπάλω και μπορώ. Λύουμε κι αρωθή μου, όι, να ανασπάλω και μπορώ. Στον κόσμο να αγαπώ έναν Θεό και σένα. Άδα στον κόσμο να αγαπώ έναν Θεό και σένα. Αν θες δε βάσω να νύχτην και ρωτά γιατί εμένα. Αν θες δε βάσω να νύχτην και ρωτά γιατί εμένα. Εγώ γιατί σε και μόνο σιρωτήσοντας τον πόνο. Το κεφάλι μου σώμα ξυλαρώνος είμαι στον δρόμο. Το κεφάλι μου σώμα ξυλαρώνος είμαι στον δρόμο. Αναστορώ
τα παλαιάν κι η καρδιά μ' φαρμακούται ολένοπον το κρούισον μου και η γουλάμ γομούται ολένοπον το κρούισον μου και η γουλάμ γομούται. Σηκώντου μια φορά ναι τον έντρανον μποράν, σηκώντου μια φορά και ναι τον έντρανον μποράν, ουρανός καθαρός τον το μποράν απόθενε, ουρανός καθαρός τον το μποράν απόθενε, το μποράν, το μποράν, το μποράν απόθενε, το μποράν, του μποράν, το μποράν απόθενε. Η μάνας κι ο κύρις γιαρ αγγίθενεσαι, φύγογγελα με τεμένα ο θα περώσε, φύγογγελα με τεμένα ο θα περώσε, αμάν αμάν χωρ, απανίσκαν χωρ, στο σπίτο πως δε βακέλα με το πανόφορ, στο σπίτο πως δε βακέλα τα ναλιάς φορ. Endocemeni mana misigime sudurvan, endocemeni mana misigime sudurvan, Anthelo trovutoron, Anthelo pinotan, Anthelo trovutoron, Anthelo pinotan. Ο κύριμ και η μάνα αμένα μα κοιμούντανε, ο κύριμ και η μάνα αμένα μα κοιμούνταν, κακάνιζο πετίνο όλα έγινε και σκούντανε, κακάνιζο πετίνο όλα έγινε και σκούντανε. Έλα πουλί με τεμεν θα ζεις καλά, έλα πουλί με τεμεν θα ζεις καλά. Εγώ θα τρανίνω σε με το μέλ και το γάλα, εγώ θα τρανίνω σε με το μέλ και το γάλα.
σαν τη Σμύρνης το Γιάνγκινι στον Τονιά έχει γίνει καήκε αποθεμένια σκεπαστά και παίζε στένια καήκε αποθεμένια σκεπαστά και παίζε στένια. Σμύρνη φτώχο, μάνα Σμύρνη, που είναι η ομορφιά σου εκείνη, καήκες και έγινες στάχτη και βγάλω και μάλλον το άκτη. Καήκες και έγινες στάχτη και βγάλω και μάλλον το άκτη. Ραν, ραν, ταν, ταν, ταν. σχολείο που
άσπρη σαν το γάλα, καήκε και μια δασκάλα που ήταν άσπρη